φτιάξει μια εταιρεία ένα σύστημα sustainability, βιωσιμότητα, ESG, θα πρέπει να υπάρχει η κουλτούρα μέσα στην επιχείρηση. Τα πρώτα χρόνια οι εταιρείες απομονώνανε όπως θέλανε τους όρους βιωσιμότητα και ESG. Έλεγε καμιά εταιρεία, εγώ βάζω ένα φωτοβολταϊκό. Αλλά δεν κάνω τίποτα ή βλέπαμε ότι δεν έκανε τίποτα για την διαχείριση του νερού. Ή χρησιμοποιούσε την ευφυή γεωργία μετεωρολογικούς σταθμούς, είχε άμεσα αποτελέσματα σε πρωτογενή επίπεδο, οπότε έδινε λιπάνσεις, οδηγίες λίπανσης, φωτοπροστασίας κτλ. Αλλά οι εργάτες γης ζούσαν σε παραπήγματα. ESG δεν είναι ακριβώς environment, είναι όλοι οι παράγοντες οι οποίοι επιδρούν μέσα σε μια διαδικασία μιας επιχείρησης και πρέπει να έχεις άποψη πάνω σε αυτό και σχέδιο δράσης, ομοίως και για το society, ομοίως και για το governance. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, η διαφορά της με το People Planet Profit είναι ότι είπε ότι οι επιχειρήσεις πρέπει να βγάζουν δύο report υποχρεωτικά. Το πρώτο report έχει να κάνει με τα οικονομικά του στοιχεία. Το δεύτερο report είναι τι έχουν κάνει πάνω στο ESG. Γενικά το reporting βάσει των εκθέσεων εταιρικής βιωσιμότητας χρειάζεται, όπως και μια πιστοποίηση που θα οδηγήσει πιο εύκολα την εταιρεία να κάνει αυτή την έκθεση της βιωσιμότητας. Επίσης μας βοηθάει στην καθημερινότητα όντως να μετράμε πραγματικά άμα κάνουμε καλό στην κοινωνία, στο περιβάλλον ή στο governance. Γενικότερα για το governance στην εταιρεία προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μια κουλτούρα και ένα περιβάλλον ισονομίας, ισότητας, να εκφραστεί ο άλλος, να δουλέψει, ακόμα και πολιτικές πεπιθήσεις. Μπορώ να πω σήμερα στην εταιρεία μας είμαστε κάπου 45% γυναίκες και αυτό ισχύει για όλα τα τμήματα. Νομίζω είναι από τις λίγες εταιρείες που έχουν τέτοιο ποσοστό γυναικείου πληθυσμού. Η προτεραιότητα στον άνθρωπο έχει να κάνει και με το τι δίνουμε πίσω στους πελάτες μας και το πώς μπορεί η εταιρεία να χρησιμοποιηθεί σαν μοχλός εκπαίδευσης και αναδιαμόρφωσης όλης της κοινωνίας, γιατί καθημερινά υποδεχόμαστε στο σούπερ μάρκετ πάνω από 500.000 ανθρώπους. Αυτό αντιλαμβανόμαστε ότι έχει μεγάλο μερίδιο ευθύνης στο να μπορέσουμε να φέρουμε τον κόσμο πιο κοντά σε αυτό που λέμε βιώσιμη ανάπτυξη. Ένα από τα προγράμματα λοιπόν που αυτή τη στιγμή ενσωματώνουμε και θα δείτε το επόμενο διάστημα είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα SIRXIST, στο οποίο είμαστε η μοναδική εταιρεία retail στην Ευρώπη, που θα εκπαιδεύσουμε λοιπόν τους πελάτες μας στο να μπορέσουν να αξιοποιήσουν περισσότερο τα πλαστικά των συσκευασιών μας. Έτσι θα γίνουν αρκετές δράσεις, οι οποίες θα μπορέσει ο κόσμος να φέρει πίσω τα απορρίμματα, να εκπαιδευτεί για αυτά, για τα είδη τους, ώστε να μπορέσει να τα ανακυκλώσει αποτελεσματικά και θα ανταποδώσουμε αυτή την προσπάθεια, επιστρέφοντας πίσω αυτά τα αντικείμενα σαν νέα αντικείμενα, με τη βοήθεια φυσικά του Ινστιτούτου ΕΚΕΤΑ, το οποίο θα χρησιμοποιήσει τα πλαστικά αυτά σαν υλικό για 3D printing, δίνοντας πίσω χρηστικά αντικείμενα στους πελάτες μας. Έτσι να δημιουργήσουμε με ένα ευχάριστο κλίμα μία νέα μεθοδολογία κυκλικής οικονομίας και αναβάθμισης του τρόπου ανακύκλωσης. Και εμείς δουλεύουμε σε ένα, θα έλεγα, μάλλον σε τρεις άξονες. Στους εργαζόμενους, τεράστιο θέμα και εμείς, αντίστοιχα οι εργαζόμενοι στα εργοστάσια μας στην επαρχία, αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ μεγάλο θέμα να μπορείς να βρεις εργατικό δυναμικό και έμπειρο εργατικό δυναμικό. Υπάρχει ταυτόχρονα, θα σας έλεγα προς τους πελάτες είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά θα σταθώ μια σε αυτό που είπατε προς τους παραγωγούς. Τι προσφέρει η πιστοποίηση, την εμπιστοσύνη? Όσον αφορά την κυκλική οικονομία, έναν από τους δρόμους που βρήκαμε λοιπόν ως πάρα πολύ έξυπνος για να προσαρμόσουμε και να συμβαδίσουμε μαζί με τους συνεργάτες μας για την επόμενη μέρα, ήταν ένα πρόγραμμα αξιολόγηση προμηθευτών, το οποίο το δομήσαμε μαζί με την Divelas, το οποίο τρέχει με μεγάλη επιτυχία, είναι στο δεύτερο χρόνο αυτή τη στιγμή, στο οποίο ενσωματώσαμε κριτήρια κυκλικής οικονομίας, ώστε να δούμε ποιοι από τους προμηθευτές μας όντως είναι στην φάση της πράσινης μετάβασης, όντως έχουν κάνει κινήσεις προς την κυκλική οικονομία, με στόχο φυσικά να τους δώσουμε προτεραιότητα στην παραγωγή των δικών μας προϊόντων, δηλαδή των προϊόντων ιδιωτικής ετικέτας. Υπάρχουνε πρότυπα, όπως ας ξεκινήσουμε το πιο απλό, το ISO 14000, περιβαλλοντική διαχείριση, το οποίο καλύπτει πάρα πολλές από αυτές τις ανάγκες. Υπάρχει το OGRI, που άποψη της Divelas είναι όχι τόσο η ανάπτυξη καινούριων προτύπων,
όσο να εκμεταλλευτούμε, οι εταιρείες μάλλον να εκμεταλλευτούν τα υπάρχοντα πρότυπα, ώστε να γίνουν καλύτερες. Δεν είναι βιώσιμο για μια επιχείρηση, για μια εταιρεία, να έχει κάποια μέλη του τμήματος ποιότητα να ασχολούνται με το ISO 9000, κάποια μέλη να ασχολούνται με το 14000, κάποια μέλη να ασχολούνται με κάποιες δράσεις του sustainability. Όλα αυτά συνδυάζονται και πρέπει να συνδυάζονται. Έτσι εξοικονομείς και πόρους, κόστος, μείωση στο τέλος του κόστους και γίνεται πιο βιώσιμη και πιο λειτουργική και στο τέλος της ημέρας πιο ανταγωνιστική η επιχείρησή σου. Δεν χρειαζόμαστε νέα πρότυπα. Πολλές φορές η ανάγκη της αγοράς μας οδηγεί να κάνουμε κάποια εξειδικευμένα πρότυπα. Π.χ. είπαμε για τα πλαστικά ή αυτό που ετοιμάζουμε με την Optima ή αυτό που κάνουμε με το Μασούτι. Εκεί ναι, γιατί το ζητάει η αγορά, το επιβάλλει η αγορά. Από το 2027 και έπειτα οι αγρότες είναι υποχρεωμένοι να υπολογίζουν το ανθρακικό τους αποτύπωμα, οπότε τους βοηθάμε ήδη από τώρα να υπολογίσουν το ανθρακικό τους αποτύπωμα, όπως και να βελτιστοποιήσουν την παραγωγή τους. Έχουμε την τύχη να έχουμε ένα πάρα πολύ σύγχρονο Logistics Center, το οποίο κατασκευάστηκε το 2011 και μάλιστα δομήθηκε από την αρχή ένα κέντρο διαλογής και ανακύκλωσης. Εκτός από αυτό, λοιπόν, μας δόθηκε η ευκαιρία στο να συστηματοποιήσουμε όλες μας τις διαδικασίες και να μπορέσουμε να είμαστε, από όσο γνωρίζω εγώ, η μοναδική εταιρεία retail που έχει πιστοποιηθεί με το ISO 22000, που είναι το πρότυπο για την ασφάλεια τροφίμων. Κάτι που μας καθιστά περήφανους και ως προς τους καταναλωτές, αλλά και ως προς τους προμηθευτές μας, γιατί μπορούμε και διατηρούμε μια ασφαλή αλυσίδα μεταφοράς των προϊόντων από την αρχή μέχρι το τέλος. Η επιλογή ενός φορέα πιστοποίησης είναι πολύ σημαντική. Γιατί μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία διασφαλίζεται ότι όλα αυτά που συζητάμε εδώ πέρα δεν είναι υποκειμενικά. Αναφέρθηκες για το greenwashing, που είναι και αυτό το βλέπουμε μπροστά μας. Είναι σημαντικός ο ρόλος ενός φορέα πιστοποίησης, η συνεργασία. Δεν είμαστε αστυνομία, θέλουμε να έρθουμε, να κάνουμε σωστά τον έλεγχο. Θέλουμε να σας προφυλάξουμε μέσω αυτής της επιθεώρησης και μέσω του πιστοποιητικού να αποκτήσετε πρόσβαση σε αγορές ή να αναπτύξετε την εταιρεία σας όπως εσείς τη θέλετε και τη φαντάζεστε.